Καιρό αλλά και δύσκολο αγώνα. Ελάτε σήμερα να γνωρίσουμε τα παιδιά που οι κύκλοι της ζωής έριξαν στα χειρότερα βράχια. Χωρίς οικογένεια, άστεγοι, ναρκωτικά. Είμαι η Ελένη και είμαι εδώ γιατί είναι ο άντρας μου τοξικομανής και βοηθάω τον άντρα μου και τον παππού στο έργο που κάνει. Πιστεύω ότι τα Χριστούγεννα είναι μια ιδιαίτερη. Είναι ορφανοί, είναι άστεγοι, είναι... Εγώ είμαι ο Μιχάλης, είμαι από 9 μηνών χωρίς οικογένεια και συνέπεσε αυτό το διάστημα να έχω μεγάλα προβλήματα οικονομικά. Είμαι ναυτικός άνεργος και μου δίνει τη δυνατότητα εδώ ο Ξενώνας να μείνω όσο χρονικό διάστημα μέχρι να βρω κάποια στέγη και μια διέξοδο στη μετέπειτα ζωή μου. Και τώρα είμαι εδώ πέρα, βρίσκομαι εδώ πέρα, βοηθάω και εγώ το έργο εδώ πέρα του παππού, μαζεύω κουτάκια από πορτοκαλάδες, λεμονάδες, κοκακόλα. Τώρα για το πνεύμα των Χριστουγέννων αυτές τις μέρες είναι διαφορετικές βέβαια από τις άλλες. Ο παππούς της αγάπης μας έδειξε σήμερα ότι ο Χριστός περιμένει βοήθεια σαν πτωχός πλησίον στη Νίκαια, αλλά και σε κάθε φτωχογειτονιά άλλωστε, αρκεί να θέλεις θα τον βρεις. Και αυτό το σπίτι είναι ένα δείγμα που σας δείχνω. Εάν θα είχατε ώρα θα σας πήγαν, γιατί βεβαίως δεν είναι όλα εδώ κοντά, θα σας πήγαν σε αμέτρητα σπίτια που ο Χριστός... Εδώ ποιοι μένουνε, πατέρα? Εδώ μένει ο νερός εδώ, ναι, με τη μητέρα του, ναι, πάμπτωχη. Με αυτούς τους ανθρώπους, ας πούμε, της πείνας και της ακατάσχετης φτώχειας, ποιος θα ασχοληθεί? Εγώ φοβάμαι και να βγω, διότι εντάξει, όπου και να πάμε, σου λέει εκμεταλλεύονται οι παπάδες και οι παπάδες κτλ. Εγώ έχω συγχαθεί τον εαυτό μου, ντρέπομαι που φοράω το ράσο, ντρέπομαι και προσπαθώ ό,τι μπορώ εκ των όνων να κάνω. Είναι αυτά τα μάτια που μας γέμισαν σήμερα ερωτήματα και είναι αυτά τα παιδιά που μας μίλησαν για το μήνυμα των Χριστουγέννων. Καλά Χριστούγεννα. Αγάπη για όλο τον κόσμο, να κοιτάνε και να συμπαραστέκονται ο ένας τον άλλον και να δούνε τον Θεό. Γιατί μόνο ο Θεός μπορεί να βοηθήσει σήμερα έτσι πως είναι ο κόσμος όλος. Προσευχή έχουμε κάθε μέρα, κάνουμε την παράκληση της Παναγίας 7 η ώρα. Προσευχή το βράδυ στις 12 η ώρα πριν πέσουμε να κοιμηθούμε, πάλι προσευχή. Έχω κουραστεί πάρα πολύ, διότι με νύχια και δόντια προσπαθώ να κάνω κάτι. Δεν γίνεται τελικά. Οι έχοντες και κατέχοντες, να το ξαναπώ αυτό, πάνε πάλι στους έχοντες και κατέχοντες. Και έτσι είναι μία λυσίδα δηλαδή. Αυτοί που έχουν λεφτά δίνουν στους λεφτάδες, οι λεφτάδες στους παραλεφτάδες. Και πάει λέγοντας, οι μικροί ποτέ δεν βγαίνουν στην επιφάνεια, όσο μεγάλο και αν είναι το έργο. Θα ένιωθα να τονίσκω τις ευτυχίες, γιατί την ευτυχία την ίδια δεν μπορούμε να την πιάσουμε ποτέ, είναι ασύλληπτη. Τονίσκω τις ευτυχίες αν οι άνθρωποι ρίχνουν το βλέμμα τους σε αυτές που σας είπα, τις οικογένειες, οι οποίες είναι πάμπολες, είναι αναρρύθμιτες. Ήταν εκπληκτικό το σημείο της έκρηξης του πατέρα Βασίλειου, που έφτασε στο σημείο αυτός ο σοφός άνθρωπος, ο σεβάσμιος άνθρωπος με τεράστιο κοινωνικό έργο, ο οποίος δικαιολογεί το λειτουργήμά του 100% να λέει ότι ντρέπομαι που φοράω το ράσο. Και το λέει ένας ιερωμένος, που όπως είπαμε για αυτόν εκκλησία δεν είναι μόνο ένας συγκεκριμένος και περιορισμένος χώρος, και αγάπη προς τον πλησίον δεν περιορίζεται σε λόγους από τον Άμβονα. Και έφτασε στο σημείο να λέει ότι ντρέπομαι που φοράω αυτό το ράσο. Είναι εκπληκτική ομολογία. Όπως επίσης μ' άρεσε και η πολιτική του ανάλυση περί εχόντων και κατεχόντων και το μπαλάκι που γίνεται μεταξύ εχόντων και κατεχόντων. Μέσα σε όλα και κατεχομένων. Και κατεχομένων, γιατί στα κατεχόμενα τη ζωή ζουν αυτοί οι άνθρωποι που προσπαθούν να βρουν λιμάνι. Στα κατεχόμενα και μη αντεχόμενα. Ακριβώς. Στο Ξενώνα του πατέρα Βασίλειου. Αν θέλετε από κοντά να συλλάβατε το πνεύμα των Χριστουγέννων, γιατί το πνεύμα των Χριστουγέννων δεν είναι καραβάκι καλή ώρα όπως αυτό και δεντράκι και μπαλίτσες και φωτάκια 50.000, 70.000, 100.000 και 500.000 φωτάκια λέμε τώρα. Οι δραχμές καλές ήταν. Το πνεύμα των Χριστουγέννων είναι κάπου εκεί, κυκλοφορεί στο Ξενώνα του πατέρα Βασιλείου.
4902 722. Μπορείτε να επικοινωνήσετε με το Πνεύμα των Χριστουγέννων. Γιατί το Πνεύμα των Χριστουγέννων φέτος έβαλε τηλέφωνο. Δεν κάνουμε, μας είπα η τεχνολογία, αρέσει, Βίκη. Για να νιώσετε κάπως διαφορετικά. Φωτασόμεθα στη τεχνολογία, δεν μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά. Αλλά τι να πού να πρωτοκοιτάξει σε περίοδο οικονομικής κρίσης είναι γεγονός ότι παντού υπάρχουν προβλήματα. Σε όλες τις γειτονιές και ακόμα και σε περιπτώσεις ανθρώπων που ποτέ δεν είχαν υπολογίσει ότι μπορεί να προσεγγίσουν αυτό που λέμε τα όρια της φτώχειας. Και περισσότερο χωριό έχει δυνατότητες. Έχει δυνατότητες όχι να περάσει καλά και ευτυχισμένα, να επιβιώσει, αλλά να παραμένει ενσωματωμένο στην τοπική κοινωνία. Για σκέψου στις πόλεις, άγνωστος μεταξύ αγνώστων, που ένας δεν θέλει να βλέπει τον άλλον. Έτσι. Και παντού επιφυλακτική. Επιφυλακτικοί οι πάντες και τα πάντα.